Με ιδιαίτερη χαρά και τιμή καλωσορίζω σήμερα στο Υπουργείο Εξωτερικών την Παλαιστίνια Υπουργό Εξωτερικών, κυρία Βάρσεν Αγκαμπεκιάν Σαχίν. Η χαρά σήμερα είναι μεγαλύτερη, δεδομένου ότι η ιστορική αυτή συγκυρία που βιώνουμε μας επιτρέπει για πρώτη φορά τα τελευταία χρόνια να είμαστε συγκρατημένα αισιόδοξοι. Βρισκόμαστε μόλις μία μέρα μετά τη Σύνοδο Κορυφής Ειρήνης Σαρμ ελ Σέικ με την ιστορική συμφωνία ειρήνης για τη Γάζα. Η ίδια η συμφωνία είναι η απτή απόδειξη της δύναμης της διπλωματίας. Είναι κρίσιμη η εφαρμογή της πρώτης φάσης του ειρηνευτικού σχεδίου του Αμερικανού Προέδρου Ντόναλντ Τραμπ. Η επίτευξη εκεχηρίας για να σταματήσει η αιματοχυσία, η απελευθέρωση των ομήρων και η μαζική παροχή ανθρωπιστικής βοήθειας αποτελούν ένα καθοριστικό πρώτο βήμα για μια συνολική διευθέτηση, την έναρξη της πολιτικής διαδικασίας με στόχο τη λύση των δύο κρατών, βάσει των σχετικών ψηφισμάτων του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, ως της μόνης οδού εμπέδωσης της ειρήνης στην περιοχή. Βεβαίως, είναι επιτακτική ανάγκη να εφαρμοστεί το σχέδιο πλήρως. Οι μέρες που διανύουμε είναι ιστορικές. Σήγησαν τα όπλα στη Γάζα, αλλά ο δρόμος είναι ακόμη μακρύς. Δεν πρέπει να παραβλέπουμε τις διαρκείς προκλήσεις και τους κινδύνους ανάφλεξης που ελοχεύουν στη Δυτική Όχθη. Και θα πρέπει πάντοτε το βλέμμα μας να είναι στην ενεργοποίηση της δεύτερης φάσης του σχεδίου ειρήνης που θα εδραιώσει την βιώσιμη ειρήνη και ευημερία στην περιοχή. Την ίδια στιγμή απαιτείται πλήρης συμμετοχή των Παλαιστινίων και της Παλαιστινιακής Αρχής σε όλες τις πτυχές της εφαρμογής του σχεδίου ειρήνης για τη Γάζα, στην ασφάλεια, στην ανθρωπιστική βοήθεια, στην ανασυγκρότηση της περιοχής. Η Ελλάδα, με παραδοσιακά ισχυρούς δεσμούς με τον αραβικό κόσμο, έχει σταθεί δίπλα στην Παλαιστινιακή Αρχή και στον Παλαιστινιακό λαό. Έχουμε συστηματικά υποστηρίξει την οικονομική ενίσχυση της Παλαιστινιακής Αρχής στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης και είμαστε υπέρμαχοι της αναμόρφωσης και μεταρρύθμισης των Παλαιστινιακών θεσμών. Η στήριξη της Ευρωπαϊκής Ένωσης και η ουσιαστική ενδυνάμωση των θεσμών είναι αναγκαία συνθήκη για την εφαρμογή του σχεδίου ειρήνης και την προώθηση της πολιτικής διαδικασίας στη Μέση Ανατολή. Η Ελλάδα ήταν χθες παρούσα στη Σύνοδο Κορυφής της Ειρήνης Σαρμ ελ Σέικ, παρουσία του Προέδρου της Παλαιστινιακής Αρχής, του κυρίου Μαχμούντ Αμπάς. Είχα την ιδιαίτερη τιμή να συνοδεύσω τον Πρωθυπουργό και να βιώσω από πρώτο χέρι την αγωνία αλλά και την ελπίδα στην αξιοπρέπεια του Παλαιστινιακού λαού. Η Ελλάδα φιλοδοξεί να διαδραματίσει ένα ενεργό ρόλο στην επόμενη μέρα στη Γάζα και στη Μέση Ανατολή και είμαστε έτοιμοι να συμβάλλουμε ουσιαστικά στην εφαρμογή του σχεδίου ειρήνης, πάντοτε με βάση το διεθνές δίκαιο και τις αποφάσεις του Συμβουλίου Ασφαλείας του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Πρώτον, με τη μαζική παροχή ανθρωπιστικής βοήθειας για την ανακούφιση του άμαχου πληθυσμού. Η Ελλάδα έχει παράσχει ήδη πολλαπλώς ανθρωπιστική βοήθεια στον Παλαιστινιακό λαό και συμμετέχει σε όλες τις πρωτοβουλίες. Η επίτευξη της εκεχηρίας μας δίνει τη δυνατότητα να κάνουμε πολύ περισσότερα στον τομέα της ανθρωπιστικής βοήθειας σε συνεργασία με τους εταίρους μας. Δεύτερον, η σταθεροποίηση της Γάζας είναι κλειδί για να εμπεδοθούν οι συνθήκες ασφαλείας και να διασφαλιστεί το ταχύτερο δυνατό η επιστροφή της Παλαιστινιακής Αρχής στη Γάζα. Η χώρα μας, εταίρος και φίλος με όλα τα κράτη της περιοχής, αποτελεί έναν συνεπή και έντιμο συνομιλητή. Η συμβολή μας θα είναι, πιστεύω, κρίσιμη
και σημαντική. Τρίτον, ως προς την ανοικοδόμηση, προτιθέμεθα να κινητοποιήσουμε τον ιδιωτικό τομέα της χώρας μας. Στόχος μας είναι μέσω της ανάπτυξης να βελτιωθεί ουσιαστικά η ζωή των Παλαιστινίων στην περιοχή. Αγαπητή κυρία Υπουργέ, στις 3 Φεβρουαρίου του τρέχοντος έτους είχαμε την ευκαιρία να συναντηθούμε στην Ραμάλα και εκεί δεν είχαμε πολλά περιθώρια αισιοδοξίας. Σήμερα, αντιθέτως, είναι μια χαρμόσυνη μέρα για τη Μέση Ανατολή. Η Ελλάδα θα συνεχίσει, σας διαβεβαιώ, από κάθε θέση, ως μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ως μέλος του Συμβουλίου Ασφαλείας του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, αλλά και διμερώς, να υποστηρίζει ενεργά κάθε πρωτοβουλία που προάγει την διαρκή και βιώσιμη λύση του Μεσανατολικού και την ειρήνη στην ευρύτερη περιοχή. Με την εκκίνηση της πρώτης φάσης της πολιτικής λύσης, η Ελλάδα είναι ήδη ένα βήμα πιο κοντά στη διακηρυγμένη θέση της για την αναγνώριση του κράτους της Παλαιστίνης. Αγαπητή κυρία Υπουργέ, με αυτές τις σκέψεις καλωσορίζω εσάς και την αντιπροσωπεία σας στην Αθήνα, ευχόμενος κάθε φορά να βρισκόμαστε σε διαρκώς βελτιούμενες συνθήκες για τον Παλαιστινιακό λαό.